Εμείς τώρα πάμε να δούμε πώς οι Ισραηλινοί αναδιαμόρφωσαν τα νοσοκομεία τους και πλέον τα χειρουργεία έχουν μεταφερθεί σε υπόγεια πάρκινγκ. Ο απεσταλμένος του Sky στο Ισραήλ, Σταύρος Ιωαννίδης, βρέθηκε σε ένα από αυτά. Ένα κανονικό νοσοκομείο σε μια οποιαδήποτε άλλη χώρα θα λειτουργούσε στα κτίρια τα οποία βρίσκονται πάνω από τη γη. Στο Ισραήλ, εξαιτίας του πολέμου με το Ιράν, πολλά νοσοκομεία έχουν αναγκαστεί να μεταφέρουν τη δραστηριότητά τους στο υπόγειο. Έχουμε μπει μέσα σε ένα ασανσέρ και κατεβαίνουμε στο -3, εκεί όπου κανονικά θα ήταν το πάρκινγκ του συγκεκριμένου νοσοκομείου, το οποίο, όπως θα δείτε όμως, έχει μετατραπεί σε ένα νοσοκομείο πλήρως λειτουργικό, με θαλάμους, χειρουργεία, κλινικές. We started with 150 beds in the underground hospital, which were actually built for the COVID. Since then, we built additional 200 beds, and we also built 3 operating rooms within the parking lot, which is pretty crazy. When we built them, I never even thought in my worst dreams that we will ever need to operate in these Operate someone in a parking lot. Exactly. Στο υπόγειο νοσοκομείο λειτουργούν 6 χειρουργεία, αλλά και μια κλινική για νεογνά. Μάλιστα, το σημείο αυτό στο οποίο έχει στηθεί ήταν το γυμναστήριο και το προσωπικό, το οποίο έχει διαμορφωθεί με τρόπο ώστε να μπορεί να υποστηρίξει τον τοκετό, αλλά και τις πρώτες ημέρες των βρεφών, τα οποία βέβαια τις περνούν μαζί με την οικογένειά τους, καθώς δεν υπάρχει χώρος. We try to really use every centimeter here in order to have more and more patients in a safe space. Στο υπόγειο του νοσοκομείου έχουν μεταφερθεί μόνο τα βαριά περιστατικά. Πρόκειται για ανθρώπους οι οποίοι έχουν είτε κινητικά προβλήματα, είτε λόγω της κατάστασης της υγείας τους δεν μπορούν να περπατήσουν. Οι υπόλοιποι που μπορούν να μετακινηθούν έχουν μείνει στα κανονικά κτίρια του νοσοκομείου, καθώς μπορούν να τρέξουν σε καταφύγιο αν χρειαστεί. The ballistic missiles, we saw the damage that they did, and I decided as the CEO that we're not operating anyone in a place which is not protected. So now we have 6 protected operating rooms in the hospital, including 3 here in the parking lot. Everyone's scared. Actually, people are not scared when they're here in the underground hospital because they feel very safe. We do have an issue with patients who don't want to go home because they don't feel as safe at home. Do you feel safe here in the basement? Of course, absolutely. More than home. More than home. Το νοσοκομείο Σαμίτ είναι ένα από τα μεγαλύτερα του Ισραήλ. Αυτή τη στιγμή στο υπόγειο πάρκινγκ λειτουργούν περίπου 300 κλίνες, ενώ έχει τη δυνατότητα να φιλοξενήσει μέχρι και 900 άτομα σε περίπτωση που αυτό απαιτηθεί.